και κάνω αυτό το short για να σας πω κάτι. Για στο δεύτερο μου κανάλι δεν θα κάνω αυτά τα βίντεο με τη σχολική χρονιά και καταλάβατε, δεν είναι αυτά για εμένα πια. Ίσως να κάνω ένα διάλειμμα για να βρω το περιεχόμενό μου, επειδή δεν είναι πια αυτά για εμένα, πρέπει να βρω το δικό μου περιεχόμενο. Γι' αυτό το λόγο το δεύτερο μου κανάλι θα κάνει ένα διάλειμμα. Δεν ξέρω για πόσο ή αν θα ξαναεπιστρέψω στο δεύτερο κανάλι ή βασικά θα ξαναεπιστρέψω, αλλά μπορεί να είναι για πολύ καιρό, μπορεί να είναι για λίγο, μπορεί να είναι για έναν χρόνο όπως έκανε ο Μάνος, δεν ξέρουμε. Και γεια!